απορρίμματα Ελενίτ και Αλοβάμβακας. Λάστιχα, καθίσματα αυτοκινήτων, ακόμη και νεκρά ζώα. Αυτές είναι οι εικόνες που αντικρίζει κάποιος όταν διασχίζει τις παραγλάφικες από την Ακροτηρίου έως την Πατρών Κλάους. Οι εικόνες μιλούν από μόνες τους και είναι εμφανές ότι στο σημείο έχει δημιουργηθεί μία μικρή χωματερή. Στο δρόμο, ο οποίος ακόμη δεν έχει δοθεί σε κυκλοφορία, μπορεί να συναντήσει κάποιος από γυψοσανίδες ή αλοβάμβακα, ακόμη και προφυλακτήρες και λάστιχα αυτοκινήτου. Αυτή η κατάσταση εδώ πέρα με προσβάλλει πάρα πολύ. Αυτό όλα λένε ότι είμαστε μια ανεξέλεγκτη χώρα. Για τις εικόνες αυτές όμως δεν ευθύνονται μόνο οι υπηρεσίες, αλλά και εμείς οι ίδιοι, καθώς αποδεικνύεται ότι δεν έχουμε αποκτήσει την απαιτούμενη παιδεία, ώστε να μην πετάμε σκουπίδια και ό,τι δεν μας χρειάζεται ανεξέλεγκτα δεξιά και αριστερά. Με αποτέλεσμα να περιμένουμε όλα να γίνουν από τις αρμόδιες υπηρεσίες, ενώ θα μπορούσαμε να συμβάλλουμε και εμείς με τη δική μας ευθύνη. Πρέπει να γίνει κάποιο έργο, αφού προβλέπεται να γίνει, να συνεχιστεί ο δρόμος κάτω, να γίνει. Να μπορέσει να ηρεμήσει η κατάσταση. Αυτή όλη η βρώμα και όλη αυτή η δυσοδεία που υπάρχει εδώ πέρα, με τα σκουπίδια που πετάνε εδώ πέρα. Και τα πετάμε εμείς οι ίδιοι. Επειδή είναι κλειστός δηλαδή εδώ ο δρόμος, όποιος βρίσκουν θέλει. την ευκαιρία, ναι, και τα πετάνε. Που μπορούσαν να πάνε κάπου αλλού, αφού έχουμε χώρους. Δυστυχώς, τέτοιου είδους εικόνες υπάρχουν και σε άλλες πόλεις της χώρας.